Λοιπόν, καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα δημιουργήσουμε ένα web server με αυτό το μικρό το πραγματάκι που θα βάλουμε και έναν αισθητήρα θερμοκρασίας και υγρασίας, έτσι ώστε να μπορούμε να βλέπουμε τι θερμοκρασία, τι υγρασία έχει ένας χώρος από μακριά μέσω web browser. Ε, ο προγραμματισμός θα γίνει σε Visual Studio Code και θα πρέπει να έχουμε κατεβασμένο αυτό εδώ το extensions. Είναι το επίσημο framework της κατασκευάσιας εταιρείας του μικροελεγκτή του ESP32. Εγώ χρησιμοποιώ τον ESP32 σε 6. Έχει ενσωματωμένο Wi-Fi. Ωραία. Και θα εξηγήσουμε όλο τον κώδικα με τη σειρά, όλες τις συναρτήσεις τι ακριβώς κάνουν. Θα πρέπει να έχουμε κάποιες μικρές γνώσεις, βασικές γνώσεις για web. Παραδείγματος χάρη, μην λέμε το ότι είναι ένα HTTP GET ερώτημα. Βασικές γνώσεις για γλώσσα προγραμματισμού, να δούμε τι ακριβώς θα κάνουμε, να περάσουμε το πρόγραμμα στο μικροελεγκτή. Λοιπόν, ανοίγω την κονσόλα να δω τι ακριβώς εκτυπώνεται. Ξεκινάει να προσπαθεί να βρει το Wi-Fi. Ωραία, βλέπουμε ότι έχει πάρει IP και βλέπουμε ότι ξεκινάει στην πόρτα 80, έτσι, ok, λογικό είναι. Είπαμε 192.68.110. Θα μας πετάει σε μια login σελίδα. Αν βάλω λάθος όνομα, πατήσω login, θα μου λέει login fail. Πρέπει να βάλω το σωστό κωδικό. Login και θα μου δείχνει τη θερμοκρασία και την υγρασία. Έτσι. Καλά, τώρα αυτές είναι τυχαίες τιμές. Αν θέλω κάνω logout ή μετά από 20 δευτερόλεπτα θα με πετάξει από μόνο του έξω, έτσι ώστε να μην μπορεί κάποιος να πάρει το URL και να το χτυπήσει κατευθείαν. Να, τώρα μας πέταξε. Δηλαδή να πάρω το URL, να το χτυπήσω κατευθείαν και να μπω. Θα με πετάξει κατευθείαν στη login σελίδα. Δεν με πετάξει κατευθείαν στο dashboard. Έτσι, επαναλαμβάνω. Πατάμε κωδικό. Βλέπετε κάποιος θα μπορούσε να πάρει το URL, να το χτυπήσει και να μπει κατευθείαν. Όμως αυτό αν έχουμε κάνει logout ή περάσουν 20 δευτερόλεπτα δεν θα μπορεί να το κάνει. Έτσι, έπαιξε logout. Logout. Πάμε να μπούμε κατευθείαν στο dashboard. Μας πετάει στη login σελίδα. Οπότε θα ξεκινήσω τα βίντεο και θα εξηγούμε τον κώδικα σιγά σιγά. Θα ξεκινήσουμε από την βασική συνάρτηση και θα εξηγούμε σιγά σιγά τι ακριβώς κάνει η κάθε εντολή.